Αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισσες, εκπρόσωποι σωματείων, ομοσπονδιών, εργατικών κέντρων, συλλόγων και λαϊκών φορέων, απλοί εργαζόμενοι από όλη τη χώρα, δημοσιογράφοι, πολιτικά κόμματα, δήμοι και περιφέρεια. Τα σωματεία της ΛΑΡΚΟ, οι εργαζόμενοι, οι γυναίκες, οι γονείς και τα παιδιά μας, οι κάτοικοι και επαγγελματίες της περιοχής μας, με συγκίνηση και από καρδιάς σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε για την τιμή και την ανταπόκριση στο κάλεσμά μας. Έχουν περάσει 2 χρόνια, 2 μήνες και 7 ημέρες από τη σύσκεψη που πραγματοποιήσαμε σε αυτόν εδώ το χώρο και αποφασίσαμε να δώσουμε τα χέρια, να δημιουργήσουμε μέτωπο υπεράσπισης της συνέχισης της ενιαίας λειτουργίας της ΛΑΡΚΟ όλων των θέσεων εργασίας και των δικαιωμάτων των εργαζομένων. Η αντοχή που έχουμε δείξει οι εργαζόμενοι της ΛΑΡΚΟ μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια είναι αποτέλεσμα της αλληλεγγύης. Η μεγάλη συμμετοχή σήμερα, όπου έχει μετατρέψει αυτή τη σύσκεψη σε ένα πραγματικά παλαϊκό συλλαλητήριο, αποδεικνύει ότι ο σπόρος της ενότητας που ρίξαμε έχει καρποφορήσει. Ο στόχος να μείνουμε ενωμένοι σαν το μελίσι μέχρι το τέλος επιτέθη. Αμυρθήκαμε σαν το μελίσι και τώρα είναι η ώρα να επιτεθούμε, έτσι ώστε να εξασφαλιστεί η εργασία μας και να μπορούμε να εργαστούμε ξανά σαν το μελίσι. Τώρα πρέπει να κάνουμε άλλο ένα βήμα μπρος. Πρέπει να είναι επιτυχής η επίθεση, όπως και η άμυνα. Η κυψέλη των εργαζομένων της ΛΑΡΚΟ πρέπει να συντονιστεί, να ενωθεί πιο αποφασιστικά με άλλες κυψέλες, όπως των εργαζομένων στα πετρέλαια Καβάλας, στα Λιπάσματα, στην Κόσκο, στο Βαρβαρέσο και όποια άλλη κυψέλη αντίστασης, αποφασιστικότητας αυτή τη χρονική περίοδο δίνει τη μάχη για να έχει δουλειά, διεκδικεί, να γευτεί λίγο από το μέλι που παράγει. Σε αυτή την κατεύθυνση, οι ομοσπονδίες μας, τα εργατικά κέντρα, πρέπει να είναι αρρωγή συντονισμού και αποφασιστικότητας. Δεν χωρούν αυτή την ώρα οι επιμέρους διαφορές στο ζωντανό συνδικαλιστικό κίνημα. Στη ΛΑΡΚΟ δεν θα είχαμε αντέξει αν δεν είχαμε παραμερίσει τις διαφορές, αν δεν είχαμε προτάξει την ταξική ενότητα. Ό,τι και να πιστεύουμε, όπως και να τοποθετούμαστε ο καθένας πολιτικά και συνδικαλιστικά, μας ενώνει η εργασία, το μεροκάματο, το αίμα, οι επαγγελματικές ασθένειες των συναδέλφων μας. Συναδέλφισσες και συνάδελφοι, φίλοι και φίλες, δεν θα κουράσουμε για τη ΛΑΡΚΟ αναπαράγοντας τις ευθύνες όλων όσων κυβέρνησαν διαχρονικά. Άλλωστε, όλοι το παραδέχονται ότι έχουν ευθύνες. Ο τσοκωμός μεταξύ τους είναι στα επιμέρους και επικεντρώνονται στη διαχείριση που έκαναν οι διοικήσεις. Η αλήθεια είναι όμως ότι υπήρξαν διοικήσεις με όλα τα κόμματα, λέμε εμείς, που προσπάθησαν να βγάλουν τη ΛΑΡΚΟ από αυτό το τέλμα. Αλλά οι πολιτικοί φραγμοί που έμπαιναν, κυρίως ως προς το ζήτημα των κρατικών ενισχύσεων, το κόστος ενέργειας και το περιορισμό να μην αναπτυχθεί η ΛΑΡΚΟ στην παραπέρα καθετοποίηση της παραγωγής με μονάδα ανοξείδωτο χάλιβα, δεν άφηναν περιθώρια. Δεν λέμε ότι οι διοικήσεις γενικά δεν ήταν εκτελεστικά όργανα αυτών που τους διόριζαν. Ήταν και είναι. Λέμε ότι υπήρξαν άνθρωποι που ήθελαν, προσπάθησαν, αλλά δεν μπορούσαν, γιατί υπήρξαν πολιτικοί φραγμοί που έχουν μπει για να εξυπηρετηθούν τα συμφέροντα μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. Από αυτή την άποψη δεν έχει αξία σήμερα να σπαταλήσουμε το χρόνο μας για να παράγουμε το πρόστιμο των κρατικών ενισχύσεων, το χρέος στη ΔΕΗ, την πλήρη απαξίωση και το γκρέμισμα της ΛΑΡΚΟ, που μέσα σε αυτά τα 2 έτη, που οι τιμές του νικελίου είναι στα ύψη. Όλα αυτά, τεκμηριωμένα και με εκατοντάδες παρεμβάσεις γραπτές και προφορικές, τα έχουμε αποκαλύψει και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Άλλωστε, με μια ματιά, ρίξτε όλοι σας, ακόμη και έξω από τα σηματοπλέγματα είναι χιλιάδες λέξεις. Αυτή τη στιγμή δεν κάνουμε απεργία και το εργοστάσιο είναι σε ισχύ ασφαλείας και αν δεν φέρουν άζωτο θα το σβήσουν. Είναι στα πρόθυρα να σβήσει από το οτιδήποτε.
από την έλλειψη μια βίδας μέχρι το γενικό, να το πω έτσι, κλατάρισμα. Αγωνιζόμαστε και συνεχίζουμε να την κρατάμε σε λειτουργία με την εργασία μας, βάζοντας σε κίνδυνο τη ζωή μας. Γιατί θέλουμε τη Λάρκο ανοιχτή, γιατί η Λάρκο είναι η ζωή μας, είναι το σπίτι μας. Μας έχουν πει ότι θα το κλείσουν, θα μας απολύσουν όλους, θα μας ξεσπιτώσουν. Και εμείς δεν έχουμε επιλέξει την παράδοση και τη φυγή. Δεν το βάζουμε κάτω. Με χιόνια, 24 ώρες έως και 48 μέσα στο εργοστάσιο για να μην σβήσει. Καθημερινά, μέρα και νύχτα τις τελευταίες μέρες, οι τεχνίτες μας στο οξυγόνο δώσαν μάχη χωρίς εξοπλισμό, χωρίς εργαλεία, χωρίς ανταλλακτικά, για να το κρατήσουν σε ζωή. Από πού θα μας βγάλουν έξω? Αλήθεια, βουτούν τη γλώσσα τους στο κεφάλι τους πριν μας τα πούν αυτά. Η κυβέρνηση, για να ανεβάσει το αντίτιμο της Λάρκο, για να διασφαλίσει το δημόσιο συμφέρον, τη λειτουργία και τις θέσεις εργασίας, όπως έλεγε, μέσα σε αυτά τα δύο έτη έχει δώσει 52 εκατομμύρια ευρώ από τον κρατικό προϋπολογισμό, για πρώτη φορά στην ιστορία της Λάρκο. 15 από το ξεπούλημα προϊόντων που προϋπήρχαν στη Λάρκο. 170 εκατομμύρια έχουν εισπραχτεί από την πώληση της παραγωγής που έχει βγει με την εργασία μας στις πιο επικίνδυνες συνθήκες που έχουμε γνωρίσει ποτέ στη Λάρκο. 30 εκατομμύρια ευρώ έχει αρπάξει από τη τσέπη μας, από το υστέρημά μας, από το μισθό μας, τα δώρα, τα επιδόματα, από την κατάργηση των αποζημιώσεων σε όποιους παίρνουν σύνταξη και την καταβολή από το ασφαλιστήριο ζωής που είχαμε. Αυτή τη στιγμή 40 εκατομμύρια επιπλέον έχει εξοικονομήσει επειδή έκανε περιστολή εργασιών, επισκευών, το άφησε να γκρεμιστεί. Αυτή τη στιγμή είναι δεσμευμένα 40 εκατομμύρια ευρώ και είναι έτοιμοι να τα αποδεσμεύσουν για να τα ρίξουν και να τα σπαταλήσουν στα έξοδα που έχει η μπουλντόζα που έχουν βάλει της απαξίωσης. Οι τιμές του νικελίου έχουν σπάσει ρεκόρ 15 ετίας. Η παραγωγή όμως έχει συρρυκνωθεί στο 20% των δυνατοτήτων. Έχουν χαθεί έσοδα, σημειώστε, 600 εκατομμυρίων ευρώ. Το αποτέλεσμα είναι το εργοστάσιο και τα μεταλλεία να έχουν γκρεμιστεί στο βαθμό, όπως είπα παραπάνω, να κινδυνεύει να σταματήσει η λειτουργία από την έλλειψη μιας βίδας. Ακούγοντας την κυβέρνηση και βλέποντας συγκεκριμένα μέσα ενημέρωσης να σηκώνουν την προπαγάνδα της, έχει αξία να υπενθυμίσουμε το τι είναι ρεαλιστικό. Η χώρα μας έχει στο υπέδαφος το 90% των συνολικών κοιτασμάτων νικελίου και κοβαλτίου σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Από την ίδρυση της Λάρκο, από τον Ποδοσάκη μέχρι σήμερα, έχουν παραχθεί από αυτά 800.000 τόνοι νικέλιο. Και σύμφωνα με τις καταγραφές, έχουμε απόθεμα άλλα 2 εκατομμύρια τόνους. Ποιος είναι αυτός που μπορεί να πει ότι δεν είναι ρεαλιστικό να συνεχίσει η αξιοποίηση των μεταλλευμάτων? Η Λάρκο 60 χρόνια έχει τεχνογνωσία στην αξιοποίηση αυτών των μεταλλευμάτων με την μέθοδο της περομεταλλουργίας και την παραγωγή σιδερονικελίου, που είναι πρώτη ύλη μαζί με το χρώμιο, όπου υπάρχει στη χώρα μας, για την παραγωγή ανοξείδων του χάλιβα, προϊόν τεράστιας υπεραξίας. Η Λάρκο, αν περπατήσει σε αυτή την παραγωγή, θα είναι τουλάχιστον κατά 30% πιο ανταγωνιστική από όλες τις άλλες επιχειρήσεις σε όλη την Ευρώπη, γιατί θα πάει σε γραμμή παραγωγής και δεν θα θέλει παραπάνω κόστος ενέργειας και μεταφοράς. Ποιος είναι αυτός που μπορεί να πει ότι δεν είναι ρεαλιστικό και δεν υπάρχει προοπτική για τη Λάρκο? Ένας τέτοιος σχεδιασμός είναι αρρωγός στην ελάττωση του φαινόμενου του θερμοκηπίου, αξιοποιώντας παράλληλα τα ζεστά ύδατα σε τηλεθέρμανση, αλλά και τη μέθοδο της υδρομεταλλουργίας. Για να γίνει κατανοητό το τι ανάπτυξη μπορούμε να έχουμε και το άνοιγμα εκατοντάδων χιλιάδων θέσεων εργασίας με μισθούς και δικαιώματα, ας πάρει υπόψη ο καθένας ότι η Λάρκο μπορεί να παράξει πρώτη ύλη για την κατασκευή μπαταριών, ανοξείδωτο καζανιών που χρειάζονται για την αποθήκευση υγρών και σταρεών τροφίμων, οικιακών καθημερινών συσκευών, εργαλείων και ανταλλακτικών στη βιομηχανία, και ο κατάλογος δεν έχει τέλος.
Ο ρεαλισμός δεν κρίνεται στις πολιτικές κατευθύνσεις και αποφάσεις. Κρίνεται στις δυνατότητες. Σίγουρα δεν είναι ρεαλιστικό αυτό που μας λέει η κυβέρνηση, το ότι αν δεν βρεθεί επενδυτής η Λάρκο θα κλείσει. Στην υποχρέωση και το λουκέτο, στην υπερχρέωση και το λουκέτο την οδήγησε ο Ποδοσάκης στη δεκαετία του 80. Και οι κυβερνήσεις από τότε μέχρι σήμερα, για να μπορούν σήμερα να μας λένε ότι πρέπει να την ξαναδώσουν σε νέους ποδοσάκηδες. Οι προτάσεις των εργαζομένων είναι ανεξάρτητες και τεκμηριωμένες. Η Λάρκο να παραμείνει στο δημόσιο να αναπτυχθεί προς όφελος των εργαζομένων, των τοπικών κοινωνιών και της οικονομίας όλης της χώρας. Αν κάποιος πρέπει να διασφαλίσει τη συνέχιση της λειτουργίας, της θέσης εργασίας και την ανάπτυξη, υποχρεωμένος είναι και μπορεί η κυβέρνηση να το κάνει. Συναδέλφισσες και συνάδελφοι, οι περιοχές γύρω από τη Λάρκο σε 6 νομούς εδώ και 6 δεκαετίες έχουν μετατραπεί σε βιομηχανικές και η δραστηριότητα οποιοδήποτε επαγγέλματος είναι βασισμένη στη λειτουργία της Λάρκο. Η διαχρονική απαξίωση σε όλα τα επίπεδα έχει μειώσει τον πληθυσμό και την ποιότητα διαβίωσης. Το κλείσιμο της Λάρκο όμως είναι βόμβα ξεριζωμού. Από μικρά παιδιά είτε καταλήψαμε τα γράμματα και γίναμε εργάτες, είτε επιστήμονες στις ειδικότητες της Λάρκο. Δεν ξέρουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Το μόνο που ξέρουμε να κάνουμε καλά είναι το χώμα να το μετατρέπουμε σε ατσάλι. Και αυτό που ζούμε και αυτό... Και από αυτή... Και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Και από αυτό ζούμε. Και αυτό υπερασπιζόμαστε σήμερα. Γι' αυτό έχουν μπει μπροστά, πιο μπροστά από τους εργάτες, οι γυναίκες μας, τα παιδιά μας, οι γονείς μας, όλη η κοινωνία. Το ίδιο υπερασπίζονται και οι συνάδελφοι στα πετρέλαια Καβάλας, στο Βαρβαρέσο, στην Κόσκο, στην υγεία και σε άλλους χώρους. Τη δουλειά τους υπερασπίζονται. Εμείς δεν έχουμε πού να πάμε και από αυτή την άποψη τους λέμε να πάρουν πίσω, να μην προχωρήσουν άλλο. Θα σταματήσουν ή θα συνεχίσουν. Επιδιώκουμε το πρώτο, να σταματήσουν. Είμαστε έτοιμοι όμως με όλα τα μέσα, με όλες τις μορφές να δώσουμε τη μάχη αν χρειαστεί ακόμη και στο δεύτερο, στο αν έχουν αποφασίσει να συνεχίσουν. Διαπειρά και σιδήρου από εδώ δεν θα περάσουν. Ας έρθουν να μας βγάλουν έξω τα σπίτια μας. Τους περιμένουμε. Δίνουμε τα χέρια. Ενώνουμε τη φωνή μας. Και προτείνουμε, το ξαναλέω, προτείνουμε 26 του μήνα να είμαστε όλοι στο Σύνταγμα. Καλούμε τα κόμματα που θα πάρουν το λόγο και είναι παρόν από σήμερα κιόλας. Αν έχουν τη δυνατότητα να δεσμευτούν για συνάντηση αντιπροσωπιών των σωματείων και των ομοσπιώδιων εκείνη τη μέρα με όλους τους αρχηγούς, προκαλώντας να είναι παρόν και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, πρέπει ο πολιτικός κόσμος να δει στα μάτια αυτούς που αγωνίζονται κάθε μέρα για τη ζωή τους και να το απαντήσει. Ο καθένας με τις θέσεις τους, αλλά πρέπει να πάρουν πολιτικές αποφάσεις. Δεν θα το βάλουμε κάτω. Σήμερα είναι εφετερία ενοποίησης των δίκαιων και τίμιων ετοιμάτων όλων των εργαζομένων. Μπορούμε και πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτόν τον αγώνα θα είναι τα σωματεία που από τα κάτω έχουμε πάρει την υπόθεση στα χέρια μας. Ευχαριστώντας για ακόμη μια φορά από καρδιάς για τη σημερινή παρουσία σας, δεσμευόμαστε για τη συνέχιση του αγώνα. Ένας για όλους και όλοι για έναν. Σημειώστε όλοι σας. Σήμερα, 13 Φλεβάρι του 22, δίνουμε λόγο τιμής. Θα βρούμε νικητές. Το χρωστάμε στη ζωή μας, στα μάρμαρα, στα νεκροταφεία μας, στα παιδιά μας. Δεν θα το βάλουμε κάτω. Οι συνάδελφοι λοιπόν που να πάρουν το λόγο.